είναι τα καμάρια και τα στολίδια του χωριού μας, η νεολαία μας, και στη συνέχεια θα αρχίσει το γλέντι. Σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση και πάλι χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη. Ωραία. Αυτό είναι το Σεριάνι. Άνοιξε τριαντάφυλλο να έρθει το καλοκαίρι. Να έρθει...
Μακρυχωρήτισσα, μικρή Μακρυχωρήτισσα. Δεσιμότατοι, κύριοι Δημοτικοί και Τοπικοί Σύμβουλοι, κύριε Διευθυντά του Δημοτικού μας Σχολείου, κυρίες και κύριοι, εύχομαι χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη σε όλους. Το φως της Αναστάσεως να φωτίζει τη σκέψη μας, να φωτίζει τις καρδιές μας. Νομίζω ότι απόψε εγώ τουλάχιστον συγκινήθηκα από το όλο σκηνικό. Ήταν φοβερή η εμφάνιση που κάναν τα παιδιά του χωριού και αξίζουν συγχαρητήρια τόσο στους ιδίους, στα παιδιά δηλαδή που συμμετείχαν στο χορό, όσο και στους διοργανωτές αυτής της εκδήλωσης, δηλαδή στους τρεις συλλόγους. Η προσπάθεια αυτή είναι πάρα πολύ σοβαρή. Είναι πολύ σημαντικό να μην ξεχνάμε τα έθιμά μας. Γιατί, ξέρετε, ακόμη και η φυσική ορφάνεια στη ζωή αυτή αντιμετωπίζεται. Αλλά να μην ξέρουμε ποιοι είμαστε, ποιες είναι οι παραδόσεις μας, δεν αντιμετωπίζεται. Και εμείς ευτυχώς έχουμε συλλόγους που μας θυμίζουν πράγματα άλλων εποχών, που όμως είναι πάντα ζωντανά. Και μας βοηθούν έτσι να δημιουργούμε μια άλλη κοινωνική συνείδηση. Να αναπτύσσουμε μεταξύ μας τις αρετές της αλληλεγγύης, της αγάπης, της αλληλοβοήθειας και να τονίζουμε τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά μας, αυτά που μας κάνουν να ξεχωρίζουμε από τους υπόλοιπους. Εμάς σαν φιλοί τους Γκαραγκούνιδες, δηλαδή την φιλοτιμία, τη μεγάλη φιλοτιμία που έχουμε, την καλοσύνη, την φιλοξενία, την υπομονή, την καρτερία, την ομαδικότητα, την αλληλεγγύη. Τους λόγους έτσι θρησκευτικούς. Λοιπόν, θεωρώ ότι είναι χρέος όλων μας, σαν Μακρυχωρίτες, να είμαστε εδώ το καλοκαίρι για να περάσουμε έτσι μια όμορφη βραδιά, αλλά και κυρίως να δούμε ο ένας τον άλλον. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε πολύ τον πρόεδρο του συλλόγου μας, τον Κώστα τον Παπά. Λοιπόν, θα ανοίξουμε το χορό με την καραγκούνα και καλούμε τον παπά του χωριού μας, τον Παπαθανάση, τον κύριο Δήμαρχο με την... Καλή διασκέδαση! Σαν να κάνω γύρια, ώρες στη πόδια, στην πόδια σου την καινούργια. Γύρια στα παλιούρια, μωρέ και στα βλάβρε και στα λαχικά τσαλούρια. Σαν να κάνω μάζια, μωρές στην πόδια, βρες στην πόδια σου την καλάζια. Τώρα το Παναγό
έσπασε στα κόκαλα, όπαλα δωρε, όπαλα, με ξύλα και με όπαλα. Γιουριά στα παλιούρια, ωραία και στα μαύρα και στα μαγικά ζαντούρια. Είσαι εκείνα δασκάλα, να την πάμε στα νησιά. Να κάνει και κύριε δέντο, ο δεχτή δεν το δέχτει. Αηδός χρυσόμος αηδός. Ουρανός συμπλουμισμένος μα τον ουρανό, αμά μικρό με λατρίνο μου, πόσο σ' αγαπώ. Μικρό μου καημένο και μες του κρύφτο μ' άφησες χωρίς να περιμένω. Έλα να πάμε σε ένα μέρος, άνθρωπος να μην υπάρχει, ούτε νέος ούτε γέρος, μόνο να είμαστε μονάχοι. Και στα λιδιά δεν με νοιάζει που θα βγεις και που θα πας, παιδιά μωρά και ευθύνες μη ζητάς. Να σε θέλω όπως πρώτα μη ζητάς. Τη μέρα με τη μέρα παίρνω από σένα δυο πολύ, μέρα με τη μέρα σπάει, μέρο πάμε στο γυαλί. Συνηθίζω στην ημέρα πως δεν κάνουμε μαζί, μέρα με τη μέρα παίρνω από σένα δυο πολύ. Oh,
χάρη στα νέα που πρέπει να μας χαροποιούν και να μας ευχαριστούν για αυτές τις Άγιες μέρες. Πρώτα απ' όλα να ανακοινώσω ότι δημιουργήθηκε η Ερεινική Επιτροπή που θα δημιουργήσει το καμπαναριό που λείπει στο χωριό μας. Δεύτερον, μετά από πολλά και από τόσα χρόνια, ο παλιός Ιερός Ναός αύριο του Αγίου Γεωργίου είναι στη θέση και θα λειτουργήσει. Εκεί θα κάνουμε τη λειτουργία. Εκεί που βαφτιστήκαμε, που μεγαλώσαμε, που παντρευτήκαμε και όλα αυτά που θα μας φέρουν ξανά τις παλιές μας συγκινήσεις. Και τέλος, ένα ακόμα νέο, ο Σύλλογος Γυναικών επαναδραστηριοποιήθηκε. Σας ευχαριστώ, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Μπράβο σας. Θέλω να σας μάθω. Δεν ξέρω, θέλω να μάθω τα ονόματά σας. Γελάτε, θα έρθω και σε εσάς. Εσύ πρώτα απ' όλα, ποιος είσαι? Κωνσταντίνο. Κωνσταντίνος, πόσο χρόνο είσαι, αγόρι μου? 10. 10. Ξέρεις να τραγουδάς? Χορεύεις? Βέβαια, πες ναι. Πες ναι. Είστε η κυρία, η φωνή σας ακούγεται καμπάνα. Καμπάνα, ναι. Καμπάνα και ακολουθούν οι άλλες και γεμίζουνε. Ναι. Μπιμπίκου Αλεξάνδρα. Μπιμπίκου Αλεξάνδρα, από πού είστε? Του Μακρηγόρη, Καρδίτσα. Μάλιστα. Εσείς, που πνιγήκατε λίγο, σας έβλεπα, πήγατε. Ζευγαρά Ευαγγελία. Ζευγαρά Ευαγγελία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε που είστε εδώ. Είστε. Ραζακιά Ευαγγελία. Ραζακιά Ευαγγελία. Βασιλική Γκούρλα. Πάρτε το μικρόφωνο για να και έχετε το κοντά. Αναστασία Αργυροπόλου. Η επόμενη κυρία. Εγώ Βασιλική Φλόρο. Μπράβο, να είστε καλά, ευχαριστούμε. Χρόνια σας πολλά. Νταρντάνια Παναγιώτα. Αναστασία Σιώκα, χρόνια πολλά σας. Χρόνια πολλά και καλά. Εσείς θα φτιάξετε όλα αυτά τα ωραία γλυκά. Και σας ευχαριστούμε που τέτοια μέρα αφήσατε τα σπίτια και είστε εδώ. Για να ευχηθούμε όλοι μαζί στον κόσμο χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Σε εσάς θα έρθω αργότερα. Και σε εσάς θα έρθω αργότερα. Λίγο. Εγώ τώρα θέλω να καλέσω τον αγαπημένο μου τον Χρυσόστομο, τον Μητροπάνο, ο οποίος μας βοήθησε πάρα πολύ για αυτό το οποίο έγινε. Ωρε θέλω να γη τα ηλιάνα μου, ωρε θέλω να γίνει στέρι μου. Άιντε θέλω να γίνει στέρι μου, όμορφο περιστέρι μου. Μπράβο σας, μπράβο. Χρυσόστομο, έλα λίγο μαζί μας. Να είσαι καλά. Μπράβο.
Το κάνετε πάντα αυτό έτσι με το κρασί? Ναι, πάντοτε. Εσείς ποιος είστε τώρα? Λουκάς Για να Χρήστος. σας δούμε κιόλας. Λουκάς Χρήστος. Χρυσόστο με κάτσε και εσύ μαζί μας. Λουκάς Χρήστος Μακρυχώρη, κάτι της και χρόνια πολλά σας. Χρόνια πολλά, εδώ να τους τα πεις. Χρόνια πολλά και καλά. Πολλά και καλά. Ελάτε να γνωρίσουμε και τους άλλους στην παρέα. Έχετε πιει? Τι ήταν τώρα αυτό που πίνατε εδώ? Τσιπουράκι. Α, πολύ ωραίο. Εσείς είστε? Από το Καπίτος Βασίλειος. Και εσείς από το Μακρυχώρι. Όλοι από το Μακρυχώρι. Κορνιζίδης Χρήστος από το Μακρυχώρι. Θανάσης Μαγνήσαλης από το Μακρυχώρι. Δεν έπρεπε να με αφήσει να το πω κι εγώ για να δω ότι είμαι μάγος και όλα τα ξέρω. Να είστε καλά, χρόνια σας πολλά. Ευχαριστούμε. Ο Στέφανος ο Κόκαλης, ο οποίος μας άφησε εδώ εμάς στο καναπέ και κάπου πήγε έξω. Για να δούμε. Στέφανε, πού είσαι? Φτιάχνουμε τα λουκάνικα το φαΐ. Σφάζουμε τα γουνιά. Έλα, Εύη, είμαστε εδώ πέρα στο προάβλιο της ΕΤ1, εδώ πέρα με τους φίλους μου από τη Θεσσαλία και εδώ πέρα θα μας πει η κυρία τι ετοιμάζει. Έχουμε βάλει φωτιά, έχουμε βάλει καζάνι, πείτε μας. Φτιάνω το φαγητό να γεμίσουμε τα λουκάνικα. Να γεμίσουμε τα λουκάνικα. Και τι έχει γέμιση? Η γέμιση έχει κρέας, πράσα, ρίγανη, πιπέρι, αλάτι, από όλα τα πράγματα. Πορτοκάλι μέσα. Και τα γεμίζουμε. Τώρα θα έρθουν άντρες να τα γεμίσουν. Έχουμε λουκάνικα κουνά να τα γεμίσουν. Κάνουμε και λίπα. Και η λίπα θέλουμε, φτιάνουμε μεγάλα γρούνια, θέλουμε να πορεύουμε χρονικής. Και δεν είναι γιατί δεν είχαμε να φάμε τότε λάδια και αυτά και έτρωγαμε όλο. Και πώς τα γεμίζετε τώρα τα λουκάνικα? Τα γεμίζουν άντρες. Κουκαλάρια. Με τα κουκαλάρια τα γεμίζουμε. Με τα κουκαλάρια τα γεμίζουμε. Τι τα κοκαλάρια? Είναι από βόδι, τάφκαναν τότε. Τα κέρατα. Από τα κέρατα του βόδι. Τάφκαναν και ήξεραν οι μεγάλοι και το... Τάφκαναν, είναι ωραία. Πού είναι να τα δείξουν, πού τα χτεί. Ξέρω εγώ πού τα χτεί. Κάτι. Έλα, καλό. Λοιπόν, αυτά είναι τα κοκαλάρια, έτσι. Αυτά είναι τα κουκαλάρια. Πάει και έβαναν έτσι μέσα εδώ, το λουκάνικο το έδιναν εδώ και έβαναν και γάμουνε το λουκάνικο. Μεγάλο τώρα τα γεμάζει με τη μηχανή. Τότε δεν ήταν μηχανές, ήταν αυτά τα πράγματα. Είναι από βόδια αυτά. Από το κέρατο. Είναι βόδια από το κέρατο. Θα κολλήσει, μπορούμε να ανακατέψουμε εδώ πέρα. Δεν ακουλάει, το ξέρω, το φαΐν, το ξέρω. Καλό έγινε. Άντε. Και μετά φτιάχνουμε και τσιγαρίδες. Τι είναι οι τσιγαρίδες? Τσιγαρίδες από το λίπα που ηλιώνουμε και φτιάχνουμε τσιγαρίδες. Το υπόλοιπο το κρέας ζύστρα φτιάχνουμε. Εδώ πέρα οι καιρικές συνθήκες είναι υπέροχες, όλος ο καπνός είναι απάνω μας. Πού είναι πάνω, φαρμακόπικαμε, τι να κάνουμε. Έτσι έκανα, μου ζωή μας, καπότικα και τώρα θα φτιάσουμε τσιγαρίδες και θα γεμίσουμε και τα λουκάνικα και μετά το κρέας έφτιανάμε και αητόπτες, έφτιανάμε και... Η αητόπτες τι είναι? Πίτα, μικρές. Και έφτιανάμε και το υπόλοιπο το αλάτζαμε το κρέας. Δεν είχαμε ψυγεία τότε. Το έφτιαναν αρμύρα πως είναι μπακαλάρους. Και αλάτζαμε, ήθελα και έτρωγαν. Τώρα είναι και από όλα τα πράγματα. Ψυγεία και καταψύξεις. Τότε δεν ήταν τίποτα. Τώρα θα τα γεμίσει τα λουκάνικα? Τώρα θα τα γεμίσουν αυτοί τα λουκάνικα. Θα σου πω τα τέτοια εδώ. Έλα πάρτε τα κουκαλάρια. Πού είναι τα κατσαβόλια, τα κατσαβόλια. Κατσαβόλια. Λίστα κουμπάρι, λίστα, λείψη, λίστα. Α, τα λύσουν. Λίστα. Πώς τα λύσουν, βλέπω εγώ. Άδεισε έτσι. Το νερό επάνω πίσω σας. Έλα. Τι έχετε βάλει εδώ πέρα? Έβαλαμε λίγο νερό να έχναυτεί και ζεστό. Γιατί είναι πάγος, κατάλαβες, λίπα και παγώνει. Και βάλουμε ζεστό νεράκι να βάλουμε τα λουκάνικα μέσα. Μην τα το λίπος έτσι. Να μην βρίσκονται το λίπος. Και τα βασιλιούς κάναμε κάτι βασιλοκλούρις του βράδυ. Τι κρέας είναι? Αυτό είναι χοιρινό. Άρα έχει το λίπος από το χοιρινό μόνο. Το χοιρινό δεν έχει τίποτα. τίποτα. Δεν έχετε βάλει λάδι? Όχι, τίποτα σλάδι. Αυτό βγάνει μοναχώτα. Και μετά φτιάνουμε βασιλοκλούρις το βράδυ. Μία φτιάνουμε για την εκκλησία και μία για τα πρόβατα και μία για το σπίτι. Έβαλαμε ένα πιντάλι του μέσα, έβαλαμε γκαλαμπό και όποιος τα έβρισε αυτά ήταν τυχερός. Τα σπαζάμε στα βόδια. Επιστρέφουμε σε λίγο πάλι έξω στο Στέφανο και την παρέα. Τους αφήνουμε να γεμίσουν τα λουκάνικα. Άμα τα πουντιάσει εσείς τώρα.
Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι κάνουμε εδώ πέρα. Πείτε μας, τι κάνετε. Γεμίζουμε λουκάνικα. Και οι γυναίκες πιάνουν τσιγαρίδες. Γεμίζουμε λουκάνικα. Και τι κάνουμε οι γυναίκες. Οι γυναίκες πιάνουν τσιγαρίδες. Το παστό, το λίπος από το βορρόι, το φτιάνουμε τσιγαρίδες. Και το φτιάνουμε και αυτό με πράσα και το λέγεται ωραίο. Πόσο καιρό μένουν τα λουκάνικα έτσι. 10 μέρες, 15. Σε 10 μέρες στεγνώνουν. Μετά αρχίζουμε να τα τρώμε. Προφουτών. Μετά τα φώτα. Ναι. Μετά τα φώτα αρχίζουμε να τα τρώμε. Γιατί τώρα είναι... Περιμένουμε τα φώτα να περάσει ο παπάς να τα αγιάσει και μετά τα τρώμε. Ήταν ένα είδος διατροφής γιατί διατηρούτανε. Μπορούσε να διατηρηθεί το κρέας περισσότερο από ότι δεν υπήρχαν ψυγεία και διατηρούταν το κρέας μέσα στο έντερο. Αυτός ήταν ο τρόπος δηλαδή που τα διατηρούσαν τα λουκάνικα και μπορούσαν να τα διατηρηθούν πολύ καιρό έτσι. Πάρα πολύ καιρό. Σαν τα λουκάνικα. Δεν χαλάνε αυτά, δεν χαλάνε αυτά. Για να δούμε εδώ τι γίνεται τώρα. Τι έχετε κάνει εδώ. Έπιασαμε τσιγαρίδες. Ναι. Χρόνια πολλά σας, για όλες τις μέρες και καλά Χριστούγεννα και για τα παιδιά μας που τώρα δεν μπορούν να πούμε. Παιδιά, τι έγινε παιδί μου, τι έγινε, γιατί βλέπω να... Ήρθανε τα λουκάνικα, ήρθανε τι... Πω, χαμός. Παιδιά, σκοθείτε, γιατί αυτά που θα τα βάλουμε τώρα. Αυτά είναι λουκάνικα. Καταπληκτικά, πού θα μπουν όλα αυτά. Για κάντε χώρο, αγόρια, κάντε χώρα. Να τα κουμπίσουμε όλα. Και τα κρεμάμε τώρα δηλαδή, Καταπληκτικό, ναι. Εγώ τώρα από εδώ. Πιο κοφθέλο. Να πάω ένα μικρό κομματάκι, αυτό εδώ. Να είστε καλά. Πήρε, ευχαριστώ. Χρόνια σας πολλά. Να σας ευχαριστήσω που είστε όλοι εδώ μαζί είμαστε. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Να τα κουμπίσετε εδώ, βάλτε τα εδώ. Να τα φάω και πεθάνω. Να τα φάτε. Πρέπει να τα φάμε, πρέπει να τα φάμε. Ευχαριστούμε. Και να πούμε βέβαια και να σας ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά. Γιατί οι μπουμπάρες τι ήταν. Οι μπουμπάρες τι ήταν. Τα έντερα που το γεμίζουνε, τα μπομπάρια. Εγώ τα ξέρω σαν μπομπάρια. Και ένα άντυρο. Το χοντρό. Παχύ άντυρο γεμισμένο με εντόστια. Ωραία, αυτό είναι. Και με μπαχαρικά. Εμείς βάζουμε και κιμά. Εγώ κάνω και μπομπάρια, μικρά μπομπάρια και τα γεμίζω μέσα με κιμά και λίγο ριζάκι και τα τηγωνίζω. Ναι, όχι. Και με πληγούρι γίνεται. Και μικρές. Κύριε Παπαγεωργίου, εσείς ξέρετε να μαγειρεύετε. Να μας πείτε εσείς πώς το κάνετε. Σχετικά. Σχετικά. Ωραία. Εγώ θέλω να πούμε τώρα για τις πίτες. Έχω εδώ πίτες, βλέπω πίτες, έχει μύτη μου, έχει σπάσει. Ναι. Τι πίτες είναι αυτές, όπα, μη μου χτυπήσετε. Αυτή είναι η δικιά μου, είναι η πίτα ριζόπιτα. Λοιπόν, η κάθε μία που έκανε την πίτα της θα έρθει και θα μας πει τη συνταγή. Αμέσως. Λοιπόν, ξεκινάμε με της κυρίας Βασιλικής. Αυτή, ριζόπιτα καρυδόπιτα. Πότε την τρώμε αυτή. Στη διάρκεια του δεκαημέρου πότε, πριν, ανήμερα, Σαρακοστή, μάλιστα. Και φτιάναμε και τα βασιλιού και μοιράζουμε στην εκκλησία, λέγεται και βασιλόπιτα. Α, σαν βασιλόπιτα δηλαδή είναι αυτή, και σαν βασιλόπιτα. Φτιάνουμε και μοιράζουμε στην εκκλησία. Πολύ ωραία. Και αχ, δεν έχετε και μικρόφωνο. Ακούστηκαν όλα αυτά που είπε η κυρία Βασιλική, να τα ξαναπούμε. Α, ακούστηκαν, ευτυχώς. Παναγιώτα. Μωρέ Στέφανε. Η Βασιλική ήταν από πίσω. Και πού να ξέρω εγώ, εσύ τα ξέρεις αυτά, πρέπει να με ειδοποιείς. Γιατί έμαθα τα ονόματα, αλλά είστε και πολλές. Αυτή λοιπόν είναι βασιλόπιτα με ρύζι και με έλα. Με ρύζι, με κανέλα, με καρύδια μέσα, με λάδι, με φύλλα, με 14 φύλλα. 14, 7 πάνω, 7 κάτω ή 14 και 14. Πάνω μία στρώση έβανα ρύζ, μία έβανα καρύδια, τα καρύδια με το λάδι μαζί. Γλυκιά μου κυρία Παναγιώτη, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Για να δούμε η επόμενη πίτα να έρθει. Έλα, μία-μία. Προσέξτε, μην χτυπήσετε εδώ στα σκαλοπάτια και θα το έχω τύψεις τώρα ανήμερα. Καθίστε στη θέση σας για να είναι εύκολο και για το σκηνοθέτη να τα δει. Αυτή είναι η δικιά σας πίτα. Η δικιά μου ριζόπιτα. Ριζόπιτα. Έβρασα το ρύζι, έριξα λάδι μέσα. Καθίστε πίσω για να τη βλέπετε. Έριξα σταφίδες,
Και την έκανα. Και λίγο κάνα χούφτα μέσα κουλουκί. Έλα, δες την. Την έκανα στριφτή. Στριφτή. Ναι, την έκανα άμοι και τρώμε αυτήν. Διότι οι βασιλόπιτες φτιάνουν μάλιστα με φλουρί μέσα, με σίκα και διάφορα σημάδια που τα βασιλιού. Του Αγίου Βασιλείου. Ναι, του Αγίου Βασιλείου. Βάζουμε το φλουρί, βάζουμε και από τα πρόβατα μέσα κλουστή, βάζουμε από το κρασί τα μπέλ, σιτάρι. Πω, την άλλη φορά θα μας φέρετε αυτήν. Ρωτάει ο κύριος Νίκος αν έβαλες και λίπα μέσα, γιατί θέλει να δοκιμάσει λίγο. Εδώ όχι, έχουμε σκέτο λάδι. Εδώ είναι με σκέτο λάδι. Διότι εμείς κρατάμε να κοινωνήσουμε. Αυτήν έχω λαδυριά, μόνο με λάδι. Πολύ ωραία. Η επόμενη πίτα. Χρόνια σας πολλά και καλά. Η επόμενη πίτα ποιος τις έχει κάνει τις άλλες πίτες? Ελάτε. Όλες μαζί τις φτιάξετε. Και ποιος θα μου πει τι πίτα είναι πια? Ξέρετε να μου πείτε εσείς, μια που είστε όρθιες, για να μην και οι άλλες δεν θέλουν να σηκωθούν. Κυρία Παναγιώτα, προσέχετε. Λοιπόν. Λαχανόπιτα. Αυτή εδώ είναι η σπανακόπιτα. Σπανακόπιτα. Ναι. Καθίστε να τη βλέπουμε. Αυτή είναι η σπανακόπιτα. Ναι. Καθίστε πλάι. Έτσι, μπράβο. Αυτή είναι σπανακόπιτα. Αυτή πάλι σπανακόπιτα είναι, αλλά είναι στριφτή. Ναι, είναι στριφτή αυτή. Ωραία. Από πίσω αυτό που είναι περίεργο εδώ, για καθίστε. Μπράβο, ρε αγόρια, καλά κάνετε. Και πισπινίτσα και πλαστό. Αυτό. Πώς το λέμε? Και πισπινίτσα και πλαστό. Ναι. Πλαστό με μπουτίσιο αλεύρι και με καλαμπόκι, καταλάβεις. Με καλαμπόκι. Σας βλέπω, εγώ σας ακούω. Μη στεναχωριέστε καθόλου. Λαμπαδούλα μου, τρεις λαμπαδούλες στο κορόμαναμ στο κορό. Λαμπάδες, η λαμπαδούλα μου, λαμπάδες, ήταν και φύγαν μανάμ και φύγαν. Και μια λαμπαδούλα μου και μια λάμπα θα ήταν κρίση, μάνα ήταν κρίση. Μαγιά να λαμπαδούλα
Πάρα πολύ ωραίες. Μπράβο, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Έχω εδώ δίπλα μου, στα δεξιά μου, τον κύριο Μπιμπίκο. Είστε ο πρόεδρος του λεωγραφικού αυτού συλλόγου Μακρυχωρίου και χοροδιδάσκαλος κιόλας. Ναι. Και θέλω να μου πεις για το σκοπό που υπάρχει πρώτον, ο σύλλογος αυτός. Ναι, ο Λεωγραφικός Σύλλογος Μακρυχωρίου Καρδίτσας ιδρύθηκε πρώτον με σκοπό και στόχο την διατήρηση και προβολή των παραδοσιακών χορών και τραγουδιών και την αναβίωση των ιηθών και εθήμων της περιοχής μας. Δεύτερον, για την πνευματική και πολιτιστική στάθμη της κοινότητάς μας, την ανύψωση της πνευματικής και πολιτιστικής στάθμης της κοινότητάς μας και η καμάρι του λαογραφικού μας συλλόγου είναι ο χορευτικός όμιλος, που αποτελείται από άτομα κάθε ηλικίας. Συμμετέχει όμιλος γυναικών που ερμηνεύει αυθεντικά και γνήσια τα παραδοσιακά μας τραγούδια, έτσι όπως τα έμαθαν από τις γιαγιάδες τους και από τους παππούδες τους. Και πότε, έλα. Θα ήθελα να πω και το εξής, Ναι. ότι εμείς οι νέοι, πολύ σημαντικό αυτό, εμείς οι νέοι στηριζόμαστε πάντα στις γνώσεις των ηλικιωμένων και στη φλόγα και στη διάθεση των νέων ανθρώπων για να συνεχίσουμε να αποδώσουμε αυτούσια το έργο που έχουμε αναλάβει. Πόσα νέα παιδιά βρίσκεστε στο Κοίτα, χωριό, στην περιοχή ναι, σας και μένετε εκεί, φεύγετε, θέλετε να μένετε στη χώρα σας? Μία εδώ. Πώς διασκεδάζετε? Πώς διασκεδάζετε? Δεν μένουμε στο χωριό, κατεβαίνουμε Καρδίτσα συνήθως. Τι σημαίνει για σένα λαϊκή παράδοση? Ό,τι σημαίνει για όλα τα παιδιά. Να σε καλά. Εσύ, γλυκιά μου, είναι το όνομά σου? Μαρία. Τι θες να ευχηθείς στον κόσμο για την αυριανή μέρα? Χρόνια πολλά και ό,τι επιθυμούν. Τι είναι τα Χριστούγεννα για σένα? Τι να πω. Μέρα? Ευτυχίας, χαράς και πολλά άλλα. Η πρωτοχρονιά, ο καινούριος χρόνος, τι θέλεις να σου φέρει? Είναι χαρούμενη η γιορτή. Και τι θέλεις να σου φέρει ο καινούριος χρόνος? Αγάπη και ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Ο Άγιος Βασίλης, τι θα σου φέρει? Δώρο. Τι δώρο, ζήτησες? Όχι. Όχι ακόμα. Σεριάνι κάνεις, πας και σε δει κανείς? Όχι. Όχι. Δεν μ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει το σεριάνι, τι σ' αρέσει να κάνεις? Πολλά πράγματα. Όπως? Να διασκεδάζω. Να διασκεδάζεις. Τι σημαίνει για σένα διασκέδαση? Κινηματογράφος, μια καλή παρέα, ένα ωραίο φαγητό, να μαζεύεστε να τα λέτε με τις φίλες σας? Πάνω απ' όλα καλή παρέα. Καλή παρέα. Καλή παρέα και πού? Στην Ελλάδα μας ή κάπου αλλού? Στην Ελλάδα. Όχι, αυτό μου έλειπε να έλεγες και τίποτα άλλο. Κύριε Παπαγεωργίου, ναι. Θα ήθελα να μιλήσει λίγο για το λεωγραφικό. Έχει μόνιμη εγκατάσταση περίπου 1.100 κατοίκους, σφίζει από ζωή, είναι ίσως το πλέον εξυγχρονισμένο δημοτικό διαμέρισμα του Δήμου μας και αποτελεί, όσο και αν σας φαίνεται παράξενο, γι' αυτό μίλησα στην αρχή για παράδοση και εξέλιξη, είναι η ζώσα παραδοσιακή πνοή, όχι μόνο του Δήμου, αλλά και της Καρδίτσας θα μπορούσα να πω. Το οφείλει αυτό στην άοκνη δραστηριοποίηση του Προέδρου του Λαογραφικού Συλλόγου, του Άρη, λοιπόν, του Μπιμπίκου, αλλά και στην επίπονη προσπάθεια και αχυρωκερδή προσπάθεια όλων των παιδιών που συμμετέχουν και που, όπως αντιλαμβάνεστε σήμερα, ξεκινήσαμε το πρωί στις 5 η ώρα για να... Κασκέτα, να τους μιλήσω. Κορίτσια, καθίστε, να μην πατήσω τις υπέροχες στολές. Εσείς φτιάχνετε τα λουκάνικα? Ναι, εμείς τα φτιάχνουμε, εμείς. Και πώς τα φτιάχνετε? Με κουκαλάρια, με το χέρι. Με το χέρι. Ναι. Πόσο καιρό σας παίρνει, πόση ώρα?
Ανάλογα, άμα έχουμε πολλά, μπορεί να κάνουμε και μία ώρα. Άμα είναι λίγα, πιο λίγο. Τα φτιάχνετε και πόση ώρα μπορούν να μείνουν αυτά τώρα έτσι, τα κρεμάτε και μένουν ένα διάστημα για να ξεραθούν ή πρέπει εκείνη την ώρα? 8-10 ώρες, ξέρω εγώ. 8-10 ώρες πρέπει να μείνουν. Στιγνώνουν έξω, στιγνώνουν. Για να τα φάμε, πρέπει να πέρασουν 10 μέρες, να στιγνώσουν καλά. Α, 10 μέρες λοιπόν. Δεν στιγνώνουν, ναι, δεν τρώγονται τώρα καταρχήν. Ωραία, άρα μένουν 10 μέρες έξω, κρεμασμένα ψηλά. Πού τα κρεμάτε συνήθως? Έχουμε στα σπίτια έξω, έχουμε κάτι βεράντες εκεί, τα κρεμάμε έξω. Και δεν είναι τίποτα ζώα, δεν υπάρχει φόβος να τα φάνε? Όχι, να μην τα φτάνουν, άμα τα φτάνουν τα φάνε. Και τα ποντικάκια που σκαρφαλώνουν έτσι? Ας τα ποντίκια, δεν πάνε ποντίκια εκεί. Δεν πάνε εκεί ποντίκια, ξέρετε, εσείς θα έχετε προφυλάξει. Τώρα τι λέω, ήρθαν οι ντόπιοι, ήρθαν οι πρωτευουσιάνοι να μάθουν σε εσάς τώρα, τι λέω κι εγώ. Άσχετη είμαι εγώ. Εγώ είμαι άσχετη, βεβαίως και είμαι άσχετη. Όχι άσχετες εμείς. Άσχετη είμαι, εγώ ξέρω να φτιάχνω αυτά, μακάρι να ξέρω να τα φτιάχνω, να μοιάζω τόσο. Κοιτάξτε, εμείς τα φτιάχνουμε τώρα ακόμα που είμαστε 60-65 ετών. Ενώ οι νέοι, τα παιδιά, δεν ξέρουν να φτιάξουν τέτοια πράγματα. Όχι. Να τους μάθετε όμως. Να τους μάθετε. Αυτός είναι. Ναι, αλλά δεν θέλω Εσύ δεν είσαι 60-65, είσαι πολύ νεότερος. Πολύ νεότερος. Άρα είσαι πολύ νέος. Άρα εσύ μαθαίνεις την τέχνη και θα πάει πιο κάτω. Οπωσδήποτε τη μαθαίνω και προσπαθώ πάρα πολύ να τη μάθω δηλαδή. Και είναι πολύ καλό. Και όσο τα φτιάχνετε, πίνετε έτσι και την τσικουδιά. Και τι λένε οι ανδροπαρέες? Τσιπουράκι, τσικουδιά. Τσιπουράκι, ναι. Τσιπουράκι. Και τι λένε οι ανδροπαρέες εκείνη την ώρα? Τι να πούνε, χορεύουμε, λέμε διάφορα μουραπάδες που λέμε εμείς εκεί στο χωριό μας, καλαμπούρια, χρόνια πολλά, τα πάντα δηλαδή, ψένουμε, τρώμε. Εσείς τραγουδάτε, έχετε ωραία φωνή? Ναι, ναι, τραγουδάμε και όλοι μαζί. Για πείτε μου κάτι τώρα, εγώ θα ήθελα να σας πω κάτι ακόμη. Βεβαίως, σας ακούω. Τα λουκάνικα, είπατε αν κινδυνεύουν από τα ποντίκια. Ναι. Τα λουκάνικα κινδυνεύουν από τα ρογκάτσια. Τι είναι τα ρογκάτσια? Οι ρογκατσάριδες είναι οι δαίμονες που πρέπει να φύγουν με τα φώτα και θα ακολουθήσει συνέχεια να το δείτε και αυτό. Και εκεί αυτό που κινδυνεύουν τα λουκάνικα είναι ότι οι ρογκατσάριδες καταστρέφουν, παίρνουν τα λουκάνικα. Η καλικάντζαρη είναι η ρογκατσάριδες δηλαδή? Όχι. Τι είναι, αφού και αυτοί τα φώτα φανίζονται? Είναι δαιμόνια. Α, δαιμόνια είναι άλλα. Ναι, και τα βγάλει η παράδοση. Και πώς είναι αυτά τα δαιμόνια? Συνήθως βάζανε προβιές ζώων για να μιμούνται κάποια ζώα και για να μην δείχνουν και τα πρόσωπά τους φυσικά αυτοί που κάνανε, γιατί συνήθως κάνανε και τρέλες. Μεταμφιέσεις δηλαδή, είναι αυτές οι μεταμφιέσεις τις οποίες κάνετε κιόλας και είναι μέσα στην παράδοση? Ναι, είναι μέσα στην παράδοση. Και κουδούνια κρυμασμένα. Και κουδούνια, κρυμώσαν και κουδούνια. Τότε τους ακούμε, γι' αυτό έχουμε τα κουδούνια, για να τους ακούμε που είναι, για να μπορέσουμε να τους αντιμετωπίσουμε. Άμα έβρισαν τα λουκάνικα, τα άρπαζαν και έκαναν πέρα. Δεν τσέπνεις πουθενά μετά. Και μετά δεν τα φάμε μετά εμείς τα λουκάνικα. Αυτό θα στεγνώσουν. Στεγνώσουν καλά. Αυτά θα στεγνώσουν και θα τα φάτε μετά τώρα, δηλαδή σε καμιά δεκαριά μέρες. Με τον καινούριο χρόνο θα φαγωθούν αυτά. Με το που θα περάσει ο παπάς να τα φωτίσει. Μετά θα φαγωθούν. Ναι, μετά τα φώτα. Μετά από τα Χριστούγεννα τα γεμίζουμε, σφάζουμε τα γουρούνια, τα γεμίζουμε και μετά περνάει ο παπάς στα φώτα, τα φωτίζει και μετά αρχίζουμε και τρώμε. Να στεγνώσουν πιο καλά. Γιατί έτσι δεν τρώγονται. Έχετε συνήθεια στο χωριό έτσι και στην περιοχή να παντρεύεστε εκείνες τις μέρες? Άμα ταιριάζει, όσο επιτοπλίστων, ναι, ταιριάζουν, γιατί μετά τη Σαρακοστή που λέμε, ενδέχεται να γίνουν και οι γάμοι πλέον. Όταν μεταλάβαμε φυσικά δηλαδή, τότε γίνονται. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Να χορέψουμε τώρα. Χαράλαμπος, χαράλαμπε, ξεκινάμε. Χορός λέει, ο χορός είναι. Θα πούμε το τραγούδι. Τι για αυτά τα ψωμιά. Ποιος θα μας μιλήσει? Ποια κυρία θα μου μιλήσει για τα ψωμιά? Έλα, ποιος θα μιλήσει? Έλα. Αυγοκλούρες. Αυτά, να μου πείτε πρώτα τις αυλοκλούρες. Ναι, γιατί κάθε χρονιά τα Χριστούγεννα το έχουμε ένθιμα, τα φτιάνουμε αυτά, τις αυγοκλούρες. Και άμα δεν φτιάσουν αυτά, τα παιδιά περίμεναν κύτρανος ακόμα. Κοιτά, να σας βλέπει ο κόσμος, ναι, έτσι. Αυτές είναι οι χριστουγεννιάτικες αυγοκλούρες. Φτιάνουμε και χριστόψωμο, βέβαια για το Πριν το χριστόψωμο το φτιάχνουμε πριν τις αυγοκλούρες. Φτιάνουμε το χριστόψωμο και μετά τις αυγοκλούρες. Ναι. Και μετά βάζουμε Παναθέως στη στάμνα ένα σταυρό να πάει καρκαντζέλ. Ναι. Και μετά βάζουμε μια κουτσούρα μεγάλη για να καίει μέχρι το πρωί να ξημερώνει η φωτιά, ένθιμα. Και όταν ξημερώνει, τις βάμε και ξανανάφουμε τα βασιλιού. Και από τα βασιλιού την τελειώνουμε τα φώτα.
Μάλιστα. Βλέπω μια διαφορά. Δεν έχει διαφορά. Απλώς αυτές είναι λίγο πιο ψημένες από αυτές. Αυτό είναι. Δεν το ξέρω. Έτσι Α, είναι άλλη συνταγή. Δηλαδή άλλη μαγείρισα. Άλλη νοικοκυρά. Αυτή θα είναι δικά μου. Μάλιστα. Και από τις πίτες, από τα χριστόψωμα δηλαδή. Τα χριστόψωμα είναι οι κυρίες που θα πούνε. Ποια θα έρθει να μου μιλήσει για το χριστόψωμο? Κάνουμε για τα Βασιλού. Ναι. Για τα Βασιλού, ναι, πιάνουμε αυτήν. Κόβουμε. Πάμε στα ζώα, τη σπάζουμε, δίνουμε τα ζώα, κρατάμε για το σπίτι μας, παίρνουμε καθένα στο μεράδι. Και όποιος κερδίσει το φλουρί, είναι πλούσιος αυτός. Είναι τυχερή, θα πάει τυχερά η χρονιά. Άλλος θα έχει τάχυρο που λένε το στάρι. Άλλος θα έχει το καλαμπόκι, το φασόλι, αυτά. Καταλαβαίνετε αυτά που μας είπε πριν ο κύριος Νίκος, ότι ανάλογα το τι είναι. Δεν έχετε κανένα έθιμο να τις πάτε και ανάλογα το ποιο κομμάτι θα πέσει, αν πέσει στο δεξί, το αριστερό κομμάτι να είναι έτσι το γουρί ή όχι της χρονιάς. Όποιος του τύχει. Μόνο όποιος του τύχει. Σε όποιον τύχει δηλαδή. Μάλιστα. Αυτό εδώ τι είναι? Το κρασάκι μας, πίνουμε και κρασάκι. Εγώ θέλω να μάθω πριν που μου έλεγαν εδώ οι άντρες ότι φτιάχνουν τα λουκάνικα και πίνουν και το τσίπουρο. Όταν έρχονται στο σπίτι, τι τους κάνετε? Τους περιμένετε με το βούρδουλα? Δεν άκουσα. Δεν τις μπορούμε, τις αγαπάμε, τι τις κάνουμε. Να πάρουμε άλλοι τώρα πως έκαναν τώρα, δεν έκαναμε. Και μας βαρούσαν και μας έφτιαναν, τι είχαμε, καλή. Καλή είναι. Αλλά τώρα έχουν φτιάξει όλα. Τώρα τα έφτιασαν όλα. Τα έφτιασατε όλα εσείς νέοι. Έτσι είναι. Αυτό είναι να είστε νέοι. Τα έφτιασατε όλα. Καλύτερα ήταν που ήμασταν εμείς τότε, όχι εσείς τώρα. Πότε ήμασταν, τώρα καλύτερα ή τότε? Τότε ήταν καλύτερα. Τότε ήταν καλύτερα. Είχες έναν άνθρωπο, τον άνθρωπό αυτόν που πήρες, τον αγάπησες, τον πήρες, πάει. Έκανες τα παιδιά. Με τα καλά του και τα κακά του και προσπαθούσες με τα σχημά του. Όλα. Ή πλάζεις μαζί, δεν πλάζεις, εσύ σαν καταΐσει. Έτσι. Το ίδιο είναι. Να είστε καλά, χρόνια σας πολλά. Τι θα χορέψουμε τώρα? Ξεκινάμε. Κύριο, θα χορέψω κι εγώ, Κι αμάν αμάν, περδικούλα η μερεβά. Περδικούλα η μερεβά κι αυτή μαγριευότανε.